Τι σχέση έχουν τα αγαπημένα σου βιντεοπαιχνίδια με τα οικονομικά? Δες πώς λειτουργούν οι αγορές εντός των παιχνιδιών με ένα παράδειγμα. Στο αγαπημένο σου παιχνίδι το Fortnite έχεις να διαχειριστείς κάποια εικονικά νομίσματα, τα V-Bucks, με τα οποία μπορείς να αγοράσεις διάφορα αντικείμενα, skins ή και εργαλεία. Σαν παίκτης πρέπει να λάβεις στρατηγικές αποφάσεις για το πώς θα διαχειριστείς και θα ξοδέψεις αυτά τα χρήματα. Θα αγοράσεις ένα καινούριο skin που σου αρέσει ή μήπως θα περιμένεις για μια καλύτερη προσφορά που θα εμφανιστεί αργότερα? Αυτό είναι ένα παράδειγμα διαχείρισης πόρων, ένας μικροοικονομικός μηχανισμός που λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο και στην πραγματική ζωή. Φαντάσου ότι έχεις 50 ευρώ από το χαρτζηλίκι σου και θέλεις να τα ξοδέψεις για να αγοράσεις το αγαπημένο σου βιντεοπαιχνίδι, αλλά παράλληλα θέλεις να αγοράσεις και καινούργια ρούχα. Πρέπει να αποφασίσεις πώς θα κατανέμεις τα χρήματά σου. Μήπως θα αγοράσεις το αγαπημένο σου παιχνίδι με αυτά τα 50 ευρώ ή μήπως θα περιμένεις να μαζέψεις ακόμη περισσότερα χρήματα για να αγοράσεις και τα δύο ταυτόχρονα? Τέτοιες αποφάσεις λαμβάνουν καθημερινά οι καταναλωτές για το πώς θα ξοδέψουν τα χρήματά τους και ποιο από αυτό το μέρος θα αποταμιεύσουν. Μάθε να διαχειρίζεσαι έξυπνα τα χρήματά σου. Πριν κάνεις μια αγορά, σκέψου. Αξίζει να ξοδέψω τα χρήματά μου τώρα ή μήπως αξίζει να περιμένω μήπως εμφανιστεί κάποια καλύτερη προσφορά? Η σωστή διαχείριση των χρημάτων είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που θα σε βοηθήσουν στη ζωή σου.